σας παιδιά, σήμερα παίζουμε GTA 5! Πάλι! Γεια σας. Θα σας μάθω πώς να μπαίνουμε σε glitch και να έχουμε πολλά αστεράκια και να ανεβαίνουμε level στο crew. Άμα έχετε κρου. Άμα έχετε crew. Και είμαι με το φίλο μου τον Γιάννη. Και από εδώ είναι ο φίλος μου ο Κώστας. Ναι, Και μετά θα κάνουμε και βλακίες. ναι. Περιμένετε λίγο. Το βίντεο είναι, το κάνω πρώτη φορά. Κάντε subscribe ή like να είμαι πιο καλύτερο. Subscribe, like, Να είμαι πιο επειδή μας καλύτερος. βοηθάει Ναι. και αυτά. Αυτά. Αλλά δεν σταματώ τώρα το βίντεο, να το ξέρετε. Πού πάμε? Α, ναι, περιμένετε λίγο να βρω στο χάρτη. Α, παιδιά, να ξέρετε, με βοηθάει και ο 2J να κάνω μερικά βίντεο. Ναι. Χωρίς πλάκα. Να μας έρθουν την εβδομάδα αυτή, μας έρχονται fan mine. Fan mail, τι είναι αυτό? Fan mail, ρε βλάκα. Ναι, μας έρθουν δώρα. Το πρώτο YouTube είναι στον φίλο μου τον Γιάννη, δεν είναι το πρώτο. Κάντε του subscribe, like. Λέγεται... GTA 5 Game και Mugu 3. Ναι. Αυτά. Μπαίνετε, πάτε εδώ πέρα, που πάτε εδώ, κοιτάξτε το. Εδώ πέρα. Πάτε εδώ πέρα, ακριβώς εδώ πέρα στο στόχο. Πάτε στη γωνία, βάζετε στην ανατομή στη γωνία. Περιμένετε λίγο. Βάζετε να είσαστε με τα χέρια. Περιμένετε λίγο, δεν το βάλα καλά. Πάτε εδώ, το βάζετε έτσι με τη γωνία. Ωραία. Εκεί. Εκεί. Και επειδή δεν Βγαίνετε. ξέρει μερικά glitch ο φίλος μου, θα τα πω κι εγώ. Ναι, πάτε εδώ πέρα. Πατάτε τετράγωνο, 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 τετράγωνο. Τετράγωνο και μπαίνετε. Μπήκαμε μέσα και κοιτάξτε. Το βλέπετε. Από εδώ δεν μπορούμε να πυροβολήσουμε. Και να σας πω και το γιατί. Γιατί από εδώ είναι ένα σημείο που δεν μπορείς να πυροβολήσεις. Ενώ από εδώ... Sorry φίλε, σας καταστρέψει και το αμάξι. Ενώ από εδώ κοιτάξτε. Μπαμ, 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 πυροβολάς κάτω. Και μπορείς να κάνεις και αυτό εδώ.